Μια ξένη, μια μπαλαμή, όπως τη φωνάζουν ακόμη και σήμερα. Ξέρουν τώρα ότι είμαι αποκλειστικά και μόνο δικιά τους και έρχονται εδώ και σου ζητάνε κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το εξαιρετικό. Ξέρουν ότι θα πάρουν ένα ρούχο περίεργο, ένα ρούχο που δεν θα το βρουν έξω. Και εγώ μ' αρέσει γιατί δημιουργώ πάνω εκεί. Φυσικά αυτά τα φορέματα δεν είναι για καθημερινή χρήση. Προορίζονται για εξαιρετικές περιστάσεις. Η Ελένη, για παράδειγμα, ετοιμάζεται στα 14 της να παντρευτεί το 16χρονο Τσαμπίκο. Πριν λίγο καιρό κλέφτηκαν, αλλά μια τσιγκάνικη ιστορία αγάπης είναι καλύτερα να την ακούς από τους ίδιους τους πρωταγωνιστές. Την είχα δει από έτσι σε τραπέζι, κάνανε ένα τραπέζι εκεί στο ξάδερφό μου και είχε έρθει και αυτή. Και εκεί την είδα εγώ και είπα τον πατέρα μου να πάει να τη ζητήσει. Το πρόσεξα. Τον αγάπησα από την πρώτη μέρα, το έβαλα αγάπη, με αγάπησε. Με πήρε ο πατέρας μου, με πήγε εκεί, κάναμε ένα προξενιό. Την πρώτη μέρα μου έφερε αυτό εδώ μόνο και το στέμμα, την πρώτη μέρα που μου ήρθε να με ζητήσει. Και μετά αύριο μου έβαλε αυτά εδώ. Πήγαμε μαζί, τα πήραμε και μου έβαλε. Είναι το έθιμά μας, ναι. Να χρυσώνει ο πεθερός τη νύχτα. Ήμασταν αραβωνιασμένοι και συμφωνήσαμε μια μέρα να κλεφτούμε. Γιατί αυτή κοιμόταν στη μάνα της και εγώ στη μάνα μου από εκεί. Και ήμασταν ξεχωριστά. Για να είμαστε μαζί, είπαμε να κλεφτούμε. Και συμφώνησα ένα πρωί μαζί της και την άλλη μέρα πάω, την παίρνω και φεύγουμε. Εμένα μου φαίνεται τώρα καλύτερα με τον άντρα μου. Μόνη μου ήταν αλλιώτικα. Την αγαπάς λοιπόν την Ελένη? Την αγαπώ. Αυτή λέει από την πρώτη στιγμή που σε είδε. Κι εγώ από την πρώτη στιγμή. Την αγαπώ. Στο ατελιέ της Βαλεντίνας δεν αναπτύσσονται ειδήλια. Οι τσιγκάνικοι νόμοι είναι αυστηροί και προς αποφυγή παρεξηγήσεων, επειδή τα κορίτσια είναι ανήλικα, δεν επιτρέπεται η είσοδος στους άντρες. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω τώρα, άμα είναι ξάδερφός της αυτός, πώς θα καταλήξει μια ιστορία, οπότε βγάζω όλους τους άντρες έξω και αφήνω μόνο τα κοριτσάκια. Μικρές τσιγκανοπούλες έρχονται εδώ για να δοκιμάσουν ρούχα και να μάθουν κι άλλους χορούς εκτός από τσεφτετέλη. Η Βαλεντίνα τους βάζει Μπρέγκοβιτς και Κώστα Χατζή. Έρχομαι στη Βαλεντίνα, χορεύω, μαθαίνω τραγούδια. Δεν παίζουμε παιχνίδια, παίζουμε χορό. Χορεύουμε, κάνουμε μόδα, μιλάμε, ξέρεις. Αν αυτά τα πλασματάκια πήγαιναν σχολείο, η επίσκεψη στη Βαλεντίνα θα ήταν μια εξωσχολική δραστηριότητα. Όμως δεν πηγαίνουν. Πόσο χρονών είσαι, Μαρία? 12. Σχολείο πας? Πήγα, αλλά το κόψα τώρα. Τι? Πέρασα το δημοτικό. Να διαβάζεις, ξέρεις? Όχι. Είδα δεν πήγα σχολείο, πώς τα διαβάζω. Το έκοψα, πήγαινα και το έκοψα. Γιατί όμως σταμάτησες? Για να κάνω δουλειά στο σπίτι μου. Και να έρθω εδώ στη Βαλεντίνα, που είναι και νονά μου, να έρθω εδώ και να μαθαίνει χορό. Σχολείο εσύ? Δεν πάω. Γιατί? Έρχομαι στη Βαλεντίνα. Η Βαλεντίνα δεν είναι δασκάλα όμως. Είναι δασκάλα στο χώρο. Έχω πει σε όλα τα κοριτσάκια ότι σε περίπτωση μετά το show αυτό που θα γίνει, εάν δεν πάνε σχολείο, εάν δεν ξέρουν τουλάχιστον να μου γράφουν το όνομά τους, εδώ μέσα δεν θα τα ξαναβάλω ούτε να χορέψουν, ούτε ρούχα θα τους φτιάξω. Πρέπει να τα παροτρύνω με αυτόν τον τρόπο να συνεχίσουν το σχολείο τους. Γιατί διαφορετικά δεν έχω άλλο μέσο να τα πιέσω. Η Κατερίνα αποτελεί προς το παρόν τουλάχιστον τη μοναδική εξαίρεση. Πάω σχολείο, μου αρέσει πολύ, μαθαίνω γράμματα. Τελειώσεις δηλαδή? Θα δούμε. Αν και έχει καλύτερη επικοινωνία με την νεολαία, η Βαλεντίνα προσπαθεί να βοηθήσει γενικότερα τους τσιγκάνους στο Ζεφύρι. Ετοιμάζουμε να κάνουμε μια φιλανθρωπική εκδήλωση. Θα μας δώσει ο Δήμαρχος το γυμναστήριο του Ζεφυρίου για να μπορέσουμε να συγκεντρώσουμε χρήματα. Ένα τσιγκανάκι το οποίο είναι 28 χρονών και είναι ανάπηρος από το μάτι και το πόδι.
Όταν κάνετε φασαρία εδώ, η Βαλεντίνα τι σας λέει? Ησυχάστε. Ησυχάστε. Και νευριάζει και είπε ησυχάστε. Την ακούτε? Ναι. Ναι. Και την αγαπάμε. Ένας τελείως διαφορετικός κόσμος. Είναι 8 παρά 10 η ώρα. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Σε λίγη ώρα εδώ πάλι μαζί στις πρωινές σελίδες. Έλενα Παπαρή,